Η νύχτα των βρικολάκων. Νίκος Καραΐσκος. Τούτη την ιστορία μου την έλεγε η γιαγιά μου. Η Μάια Τιμβουλουάγκα. Ήταν περίφημη μαμή σε μια εποχή που οι σπουδαγμένες μαμές ήταν άγνωστες. Οι λιβαδιώτες της έτρεφαν απέραντη εμπιστοσύνη και αγάπη, μια που η γιαγιά Θόδα ήταν και ένας υπέροχος άνθρωπος. Τη θυμάμαι γεμάτη καλοσύνη και χαμογελαστή να μου λέει παραμύθια και ιστορίες στην κόχη του σπιτιού της. Δεν μπόρεσα ποτέ να ξεχωρίσω τις αληθινές διηγήσεις από τα παραμύθια. Με καθήλωναν τα λόγια και με συνέπαιρναν με την ζωντανή διήγηση. Άλλωστε, τι σημασία έχει για ένα παιδί αν αυτό που ακούει είναι παραμύθι ή ιστορία? Κάποτε μου διηγήθηκε μία ιστορία με βρικολάκες. Επέμενε πως η ιστορία ήταν αληθινή, μία που πρωταγωνιστούσε και η ίδια. Σήμερα μου φαίνεται απίθανη και δημιούγημα μιας φαντασίας που όμως είχε πείσει την γερασμένη λογική της. Το πιθανότερο είναι να την άκουσε από κάποιον άλλον, ωστόσο η ιστορία της γιαγιάς Θόδας έχει μία μοναδικότητα και τεράστιο ενδιαφέρον για τον ερευνητή των μύθων και παραδόσεων του λαού. Αλλά ας αφήσουμε καλύτερα τη γιαγιά να μας διηγηθεί την ιστορία της. Ήταν παραμονή Χριστουγέννων. Το λιβάδι ήταν κάτασπρο από χιόνι. Όλη μέρα κουραστήκαμε με την ετοιμασία των φαγητών, με τη λαχτάρα του σπιτιού, με την προετοιμασία γενικά για την επόμενη μεγάλη μέρα. Γι' αυτό και έπεσα νωρίς για ύπνο. Μόλις με είχε πάρει λίγο ο ύπνος, όταν άκουσα στο παράθυρό μου ένα ελαφρό αλλά συνεχόμενο χτύπημα. Ξύπνησα αμέσως. Έχω ακούσει πολλές φορές τέτοιου είδους χτυπήματα τη νύχτα. Με καλούσαν σε γένες. Άνοιξα το παράθυρο. Ήταν σκοτεινή η νύχτα και δεν μπόρεσα να διακρίνω ποιοι ήταν αυτές οι δύο κατάμαυρες σιλουέτες. «Ορίστε, τι θέλετε?» είπα. «Άκουσε, κύρα Θόδα», μου λέει ο ένας. «Είναι ανάγκη να έρθεις μαζί μας γιατί έχουμε μία δύσκολη γέννα». «Ποιοι είστε?» «Έλα και θα σου πούμε». «Τι σημασία έχει ποιοι είμαστε? Είναι ανάγκη και πρέπει να έρθεις». Δεν έδωσα σημασία. Ντύθηκα και σε λίγο βγήκα. Οι δύο σκιές με έπιασαν από τα χέρια και ανηφορήσαμε προς το πάνω χωριό. Πηγαίναμε με πολύ γρήγορο ρυθμό. Φαίνεται πως οι άνθρωποι βιάζονταν πραγματικά. «Ποιοι είστε?» τους ξαναρώτησα. «Θα τα πούμε σε λίγο. Ας βιαστούμε». Διασχίσαμε όλο το χωριό και φτάσαμε στον Πολέζο. Παραξενεύτηκα. Από εδώ και πέρα δεν υπήρχαν σπίτια. Η έκπληξή μου μεγάλωσε ακόμη περισσότερο όταν πήραμε τον ανήφορο του προφήτη Ηλία. «Μα πού πάμε?» ρώτησα θυμωμένη και φοβισμένη. Ήξερα πολύ καλά πως τα βουνά δεν ξεχειμονιάζουν κοπάδια. «Θα τα πούμε σε λίγο. Βιάσου σε παρακαλώ». Δεν είπα τίποτα. Ο φόβος με συνέπειρε. Κάτι παράξενο συμβαίνει οπωσδήποτε. Φτάσαμε στον προφήτη Ηλία. Εκεί μας περίμεναν 5 άλογα και 2 άλλα μαυροντυπένα πρόσωπα. Η ανηφόρα, το κρύο, ο κόπος και ο θυμός μου νίκησαν τους φόβους μου. Αν δεν μου πείτε πού πάμε, δεν έρχομαι. Και αν με πάρετε με το ζόρι, δεν πρόκειται να βοηθήσω στη γέννα. Οι 3 μαυροντυμένοι κάτι είπαν ψιθυριστά μεταξύ τους και ένας από αυτούς με πλησίασε. «Άκουσε, γιαγιά Θόδα, έχεις ακουστά τον λάκκο των βρικολάκων?» Έμεινα ανάβδη, την ήξερα αυτή την περιοχή. Είχαμε και ένα χωράφι εκεί. Ο φόβος με κυρίευσε και πάλι. «Έχω ακούσει τόσα πολλά για τους βρικολάκες». «Είστε βρικολάκοι?» «Ναι, γιαγιά Θόδα. Δεν πρέπει όμως να φοβηθείς. Δεν θα σου κάνουμε κακό. Σε αγαπάμε και εμείς τόσο όσο και οι άνθρωποι. Πρέπει όμως να μας βοηθήσεις απόψε. Μια γυναίκα κινδυνεύει. Δεν μπορεί να γεννήσει. Σε παρακαλούμε, βοήθησέ μας και όσο γίνεται πιο γρήγορα θα ξαναγυρίσουμε σπίτι. Μη φοβάσαι». Κοίταξα λίγο το πρόσωπό του. Ήταν ανθρώπινο και πολύ μαύρο. «Εντάξει», είπα. Ο φόβος όμως δεν έφυγε. Ανεβήκαμε στα άλογα και ένας από αυτούς με σκέπασε με μία κάπα. Το κρύο ήταν φοβερό. Περπατήσαμε 1 ώρα περίπου. Μπήκαμε στο δάσος του Λιάπη και μετά από λίγο κατεβήκαμε προς το λάκκο. Κάπου σταματήσαμε. Μπροστά μας ήταν πολλές αχυρένιες καλύβες. Με κατέβασαν και με οδήγησαν σε μία καλύβα. Το θέαμα που αντικρίθηκα με συγκλώνησε. 3 άτομα, κατάμαυρα με τρίχες και ουρά, καθόντουσαν πάνω στο κρεβάτι ενός άλλου που ήταν ξαπλωμένο. Το ίδιο ήταν και οι συνοδοί μου που με το μεταξύ έβγαλαν τις κάπες.
Μόλις με είδαν οι 3 βρικολάκες που καθόντουσαν, σηκώθηκαν αμέσως και έξυψαν το κεφάλι με τρόπο που δείχνει σεβασμό προς το άτομό μου. Αυτό μετριώσει κάπως τους φόβους μου. «Μην καθυστερείς, γιαγιά Θόδα», μου είπε ένας από τους συνοδούς μου. «Εκεί είναι η έγκυος» και μου έδειξε το κρεβάτι. Η ζεστασία, το φως των βαδιών και ο ευγενικός τρόπος που μίλησαν μου έδωσαν κουράγιο. Πλησίασα στο κρεβάτι και αντίκρισα το βλέμμα της γυναίκας που φαινόταν ότι σπάραζε από πόνους. Σε λίγο και με τη βοήθεια των άλλων ήρθε στον κόσμο ένα μικρό βρικολακάκι. Ήταν κατάμαυρο και με ουρά. Με τα πρώτα κλάματα μπήκαν στην καλύβα 10-15 βρικολάκες και άρχισαν να χορεύουν και να τραγουδούν ένα περίεργο τραγούδι. Αυτοί που με συνόδευσαν ήρθαν και μου φίλησαν το χέρι. Κάποιος άλλος μου προσέφερε ένα πιάτα μέλι με καριούδες. Δεν δέχτηκα. «Πάρε, είναι νόστιμα», μου είπε. «Όχι, ευχαριστώ». Σε λίγο όμως μου έφερε ένα ξύλινο δοχείο στεπασμένο. «Σου έβαλα εδώ μέλι και καριούδα να τα φας στο σπίτι». «Ευχαριστώ», είπα. «Τώρα θέλω να φύγω. Σε λίγο ξημερώνουν Χριστούγεννα και πρέπει να πάω στην εκκλησία». Με το άκουσμα της λέξης εκκλησία, όλοι οι βρικολάκες έφυγαν τρέχοντας. Έμεινα μόνη με τη λεχόνα. Ευτυχώς σε λίγο φάνηκε στην πόρτα ένας βρικολάκης σκεπασμένος με κάπα. «Πάμε, γιαγιά Θόδα». Χωρίς δεύτερη κουβέντα βγήκα έξω και σε λίγο με τα άλογα και τις κάπες ξεκινήσαμε. Φτάνοντας στον προφήτη Ηλία, αισθάνθηκα μία ανακούφιση, ιδιαίτερα όταν αντίκρισα την εκκλησία και το χωριό. Κατεβήκαμε από τα άλογα και κατηφορήσαμε με τα πόδια. Με συνόδεψαν 2. Μόλις κατεβήκαμε λίγο, ακούστηκε στο χωριό το ξύπνημα ενός κόκορα. «Ξημέρωνε». «Γιαγιά Θόδα», είπε ένας από τους συνοδούς μου. «Σε ευχαριστούμε πολύ και ζητούμε συγγνώμη που δεν μπορούμε να σε συνοδέψουμε μέχρι το σπίτι. Πρέπει να γυρίσουμε γιατί αν μας βρει η μέρα καήκαμε». «Δεν πειράζει, θα πάω μόνη μου», είπα ανακουφισμένη. Είδα τους συνοδεύμου να ανηφορούν με γρήγορο βήμα. Δεν κάναν πολύ δρόμο όταν από το χωριό ακούστηκαν οι καμπάνες του χωριού, καμπάνες Χριστουγέννων. Βρήκα όλο μου το θάρρος και σταυροκοπήθηκα. Οι βρικολάκες από πίσω μου έτρεχαν πιο γρήγορα τώρα, βγάζοντας διάφορες κραυγές. Σε λίγο είχαν εξαφανιστεί πίσω από τα βουνά. Γύρισα στο σπίτι, προσευχήθηκα στο εικονίσμα και σε λίγο πήγα στην εκκλησία. Όλα μου φάνηκαν διαφορετικά. Οι άνθρωποι πιο όμορφοι, όλος ο κόσμος πιο ωραίος. Την άλλη μέρα όλη μου η περιπέτεια μου φαίνονταν σαν ένα κακό όνειρο. Το ξύλινο δοχείο μέλι που είχα κρύψει στο υπόγειο όμως έδειχνε ότι δεν ήταν καθόλου όνειρο.